σαν εσένα ήθελα λες 10. Άμα έβρισκες μία, είσαι μια γυναίκα. Ο Τους, φίλε, παλιά ήταν από τους αγαπημένους μου. Δηλαδή ήταν. Όλοι νομίζω έχουμε μεγαλώσει με κομμάτια του Τους. Θα ήταν ψέμα δηλαδή. Ναι, αλλά φίλε, εμένα πραγματικά ήταν από τους αγαπημένους μου παλιά και δεν το κρύβω. Μια περίοδο είχαμε να παρεδώσει κτλ. Αν έχουμε ένα live στο Άργος και ένα στην Κέρκυρα και ένα στην Αλβανία, κλείνουμε και ένα στην Αυστραλία. Τώρα αυτά που λέει είναι αλήθεια όμως. Δηλαδή σε φάση του λέω ρε μπρο, κάνα live παίζει, μου λέει ναι ρε φίλε. Έχω ένα στο Άργος, μου λέει έχω ένα στην Κέρκυρα, έχω στην Αυστραλία, ξέρω εγώ. Όταν το κάνει καλά. Δεν μπορώ άλλο με μένα. Τα ίδια αρχίδια που κράζουνε φέτος πέρυσι μου γλύφαν τα αρχίδια. Τους βγάλεγα ξανά τραγούδια όπως αγαπώ τη μάνα σου, είμαι κυκλοθυμικός και γιατί δεν κλάνω πια. Αλλά αυτό το κομμάτι έχουμε αφήσει για απλά εποχή. Ναι. Μετά ρε φίλε, ενώ δεν είχα κάποιο προσωπικό εγώ θέμα μαζί του ή αυτός κάποιο προσωπικό θέμα μαζί μου, άρχισε να εκφέρει κακές απόψεις και να λέει το όνομα Capital. Γλύφατε σαν τις πουτάνες εδώ και τώρα γλύφετε εκεί. Αλλάξατε μόνο κατεύθυνση φλόρη, όχι και στρατηγική.